Για πείτε μου καταρχήν, η εικόνα που έχει η ύπατη αρμοστία αυτή τη στιγμή που μιλάμε, στο μέτρο του εφικτού, για την κατάσταση με τους πρόσφυγες και τους μετανάστες στην Ελλάδα είναι πια και σε αριθμό και σε κινήσεις. Κύριε Σαχίνη, επιτρέψτε μου να πω πρώτα-πρώτα ότι η Ευρώπη βρίσκεται στο μετέχνιο μιας ανθρωπιστικής κρίσης αυτή τη στιγμή, την οποία βέβαια προκάλεσε σε μεγάλο βαθμό μόνη της. Όπως και εσείς πολύ σωστά είπατε, η μία χώρα μετά την άλλη επέβαλαν νέους περιορισμούς στα σύνορα και πράγματα, αντιφατικές πρακτικές βέβαια, που αντιβαίνουν το ευρωπαϊκό και διεθνές δίκαιο. Mm-hmm. Βλέπουμε περίπου 30.000 άνθρωποι να βρίσκονται αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα χωρίς να μπορούν να φύγουν ούτε μπρος ούτε πίσω. Βέβαια δεν μιλάμε για πίσω, γιατί είναι πρόσφυγες. Να σας πω λιγάκι ότι το πρόσωπο το προσφυγικό σήμερα είναι γυναίκες και παιδιά. Από τις αρχές του 2015 έφτασαν πάνω από 1 εκατομμύριο πρόσφυγες στη χώρα μας. Αυτοί προέρχονται από τη Συρία, από το Αφγανιστάν και το Ιράκ κυρίως. Αυτή είναι η μεγάλη πλειοψηφία. Mm-hmm. Και βέβαια είναι άνθρωποι στη μεγάλη της πλειοψηφία που έχουν φύγει από πόλεμο και από παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Αυτό δηλαδή τι θέλουμε να πούμε, ότι είναι άνθρωποι που δεν μπορούν να γυρίσουν πίσω και βλέπουμε ότι εδώ τώρα δεν μπορούν να προχωρήσουν κιόλας. Επομένως, μιλάμε για μια καθαρά προσφυγική κρίση. Πάνω από 60% είναι γυναίκες και παιδιά και κάπου 38% είναι άντρες. Και μάλιστα έχουμε και μια ειδική υποκατηγορία, τα ασυνόδευτα παιδιά, που είναι μεγάλος ο αριθμός τους, έτσι. Είναι μεγάλος ο αριθμός τους. Τα ασυνόδευτα παιδιά είναι άλλη μια μεγάλη πληγή. Δεν είναι βέβαια τα στοιχεία πολύ βάσιμα αυτά που έχουν δώσει για 10.000 παιδιά, διότι πολλές φορές στις χώρες που πήγαιναν υπήρξε διπλή καταγραφή. Επομένως δεν είμαστε σίγουροι, αλλά αυτά τα παιδιά είναι πάρα πολύ επιρρεπή στην κακομεταχείριση, στο trafficking, σε οποιαδήποτε είναι ευάλωτα, είναι πάρα πολύ ευάλωτα. Είναι λοιπόν παιδιά τα οποία τα έστειλαν οι οικογένειές τους για να τα σώσουν ή μπορεί να είναι και ορφανά και πάρα πολύ μικρά παιδιά. Βλέπουμε εφήβους να έρχονται μόνοι τους χωρίς τη συνοδεία των κάποιου κηδεμόνα, να μην εντοπίζονται, να μην θέλουν να εντοπιστούν πολλές φορές, γιατί πολύ συχνά στη χώρα μας πηγαίνανε στην κράτηση αυτά τα παιδιά, εάν βρίσκαμε ότι, γιατί δεν υπήρχαν και κατάλληλοι χώροι. Επομένως είναι ένα θέμα που μας απασχολεί και μας ανησυχεί πάρα πολύ, το θέμα των ασυνόδευτων παιδιών. Βεβαίως, κυρία Κεχαγιόγλου, είπατε αρμοστία και εγώ το έχω ξαναπεί, είστε 3 στάδια μπροστά σε σχέση με άλλους φορείς, οργανισμούς και οργανώσεις. Κάνετε προβολές, κάνετε εκτιμήσεις, κάνετε ενεργοποιήσεις που δεν τις παίρνει ο πολλής κόσμος μυρωδιά. Ακόμη θα έλεγα και τον όποιον backup διατηρούσατε από πρόσωπα στη χώρα, προσπαθώντας να ανταπεξέλθετε σε μια κατάσταση. Θέλω να σας ρωτήσω ευθέως, με το κλίμα που βλέπετε να υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση, σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μόλις 13 λένε ότι δεχόμαστε έναν αριθμό προσφύγων, η δική σας προβολή ως ύπατη αρμοστία, εδώ όταν είχε έρθει και ο νέος επικεφαλής, σχεδόν το είχε πει με δραματικό τρόπο, είναι πια ότι μέχρι το Μάιο, γιατί εδώ γίνεται και μια πλειοδοσία αριθμών, εάν έχουμε αυτή την ίδια εικόνα, θα μείνουν εγκλωβισμένοι στην Ελλάδα 150.000 τουλάχιστον? Λοιπόν, κύριε Σαχίνη, ο κύριος Γκράντι, όπως είπατε, είχε πει ότι δεν είναι μόνο μια προσφυγική κρίση, αλλά και μια κρίση της ευρωπαϊκής αλληλεγγύης. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να μας ανησυχεί πάρα πολύ. Αλλά εμείς θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε και πώς μπορούμε να βοηθήσουμε. Ο λόγος που στηρίζουμε τις ελληνικές αρχές είναι γιατί πραγματικά έπρεπε να δοθεί μια λύση και έχουμε αναπτύξει, σαν είπατε, αρμοστία προσφύγων,
σχεδόν σε μεγάλη κλίμακα επιχειρησιακή δράση. Έχουμε παρουσία σε 8 περιοχές με κινητές μονάδες. Κινητές μονάδες είναι περισσότερο για να είναι πιο ευέλικτες σε περίπτωση που υπάρξει μια κρίση να πηγαίνει η κινητή μονάδα. Έχουμε δώσει παροχή σκηνών, οικίσκων, ξηραστροφής, νερά, κουβέρτες, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Και προσπαθούμε με αυτόν τον τρόπο να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους. Βεβαίως αυτό είναι, δεν είναι ένα πρόβλημα που μπορεί να το λύσει μόνο μια χώρα, μόνο η Ελλάδα. Γι' αυτό και έχουμε παρουσιάσει 6 βήματα εν ώψη της σημερινής συνόδου κορυφή. 6 βήματα που δεν είναι πρώτη φορά που λέμε μερικά από αυτά, αλλά επαναλαμβάνουμε, γιατί πρώτα-πρώτα να σας πω και άλλα σε μια είδηση, ότι πραγματικά δεν είναι είδηση, αλλά πραγματικά ο βαλκανικός διάδρομος έχει κλείσει. Έχει κλείσει, οριστικά. Ναι, έχετε δίκιο. Έχει κλείσει και νομίζω ότι θα ανακοινωθεί και σήμερα. Μάλιστα. Το τυπικό μένει δηλαδή ουσιαστικά. Άρα, ακριβώς, κυρία... γιατί θα μιλήσανε μερικοί κάθε μέρα. Μάλιστα, άρα, κυρία Κιχαγιόγλου, έχει αλλάξει, αυτό πρέπει να το γνωρίζουν πια οι Έλληνες, έχει αλλάξει, να το πω έτσι, η φέρουσα οπτική της χώρας. Η χώρα δεν είναι πια χώρα transit. Είναι χώρα παραμονής, θέλουμε να ελπίζουμε, μικρού διαστήματος, γιατί οι άνθρωποι θέλουν να πάνε αλλού, αλλά για την ώρα είναι παραμονής μέχρι τη μετεγκατάσταση, αν αποφασιστεί. Κύριε Σαχίνη, ακριβώς για τον λόγο αυτό δημιουργήθηκε αυτό το πρόγραμμα με τα hot spot, τα περίφημα, και τη μετεγκατάσταση σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Mm. Αυτό τι σημαίνει? Ότι έρχονται οι πρόσφυγες, μένουν στο hot spot όσο διάστημα χρειαστεί μέχρι να γίνει η σωστή καταγραφή και όλη η διαδικασία που προβλέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση, και εάν είναι πρόσφυγας, κάνει αίτημα ασύλου και από εκεί παραπέμπεται σε μία χώρα που θα πρέπει, έχουν ήδη προσφέρει μερικές θέσεις, αλλά το πρόγραμμα δεν πάει πολύ καλά, ευρωπαϊκές χώρες, και σε ένα διάστημα 1 με 2 μηνών φεύγουν για μετεγκατάσταση. Αυτός, κατά τη γνώμη μου, είναι ο μόνος τρόπος πλέον για να μην εγκλωβιστούν όλοι οι άνθρωποι εδώ πέρα. Αλλά όμως θα εγκλωβιστεί ένας ικανός αριθμός, που αντιλαμβάνεστε κι εσείς. Δηλαδή, εμείς πιέζουμε ώστε αυτή με την κατάσταση, εμείς προσφέρουμε και 20.000 θέσεις, είτε σε διαμερίσματα είτε σε ξενοδοχεία, σε αυτούς τους ζητούντες άσυλο που θα πάνε στην μετεγκατάσταση, και υπάρχουν ήδη, έχουν ήδη φύγει 400 άτομα για ευρωπαϊκές χώρες, ώστε να φεύγουν με αξιοπρεπώς, με σωστές συνθήκες κλπ. Θα μένουν 1-2 μήνες εδώ στα καταλήματα που θα τους προσφέρουμε εμείς και θα φεύγουν. Δεν μου λέτε, κυρία Κιχαγιόγλου, εσείς είστε αισιόδοξοι ότι οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα παίρνουν τον κόσμο? Διότι αν είναι έτσι, ποιος ο λόγος να κλείσουν τα σύνορα? Θέλω να πω, έχουν ένα εσωτερικό ακροατήριο, βλέπω και τις τελευταίες τους εκλογές σε κάποιες χώρες, το οποίο δεν τους θέλει. Δεν τους θέλει. Κύριε Σαχίν, έχετε απόλυτο δίκιο. Είναι αλήθεια, έχουν και εκλογές κάποιες χώρες και έχουν κάποια, έχουν ακροδεξιά στοιχεία. Δεν είναι μόνο όμως αυτό. Το να γίνει με την κατάσταση... Ναι. Είναι πιο, ο άλλος που θα φτάσει στη χώρα φτάνει με πιο, πώς να το πω, με πιο συστηματικό τρόπο, δηλαδή οργανωμένα. Δεν φτάνουν 10.000 άνθρωποι μαζεμένοι. Καταλάβατε, φτάνουν άνθρωποι που είναι προγραμματισμένοι να φτάσουν, υπάρχει, δηλαδή είναι πιο, θα μου επιτρέψετε τον όρο στα αγγλικά, orderly, δηλαδή γίνεται πιο προγραμματισμένου. Σύμφωνοι. Αλλά εσείς από την άλλη, επειδή ζείτε στην Ελλάδα, αντιλαμβάνεστε ότι εάν φτάσουμε σε λιγότερο από 2 μήνες σε 150.000, 200.000 ανθρώπους, με μια κατάσταση μιας χώρας την οποία την ξέρετε, ούτως ή άλλως εμείς εδώ έχουμε θέμα.
Έχουμε μεγάλο θέμα. Υπάρχει και ένα άλλο θέμα όμως. Ναι, ναι. Αυτό που, ένα άλλο ζήτημα που πιέζουμε εμείς πάρα πολύ. Ναι. Είναι το θέμα της επανεγκατάστασης από τις γειτονικές χώρες της Συρίας. Οι γειτονικές χώρες της Συρίας αυτή τη στιγμή έχουν περίπου 5 εκατομμύρια πρόσφυγες από τη Συρία και έχουν ήδη, μάλλον στις 11 Μαρτίου συμπληρώνονται τα 5 χρόνια του πολέμου. Mm-hmm. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι οι χώρες αυτές πλέον δεν αντέχουν άλλο. Δεν, ούτε οι πρόσφυγες αντέχουν άλλο εκεί, δεν μπορούν να εργαστούν, δεν μπορούν τα παιδιά τους να πάνε στο σχολείο και είναι απελπισμένοι. Οι αριθμοί που φτάνουν στην Ευρώπη, επιτρέψτε μου να πω ότι είναι διαχειρίσιμοι. Χρειάζεται όμως να οργανωθεί κάπως. Δεν διαφωνούμε σε αυτό, αλλά ξέρετε, χρειάζεται, κυρία Κεχαγιόγλου, έχετε δίκιο, είναι το 0,05% του συνολικού πληθυσμού, αλλά κοιτάξτε, για την ώρα όλος ο πληθυσμός των ανθρώπων αυτών των κατετραγμένων παραμένουν στη χώρα, μόνο στη χώρα μας. Και έτσι... Όχι, δεν είναι μόνο στη χώρα μας, κύριε Σαχίνη. Αλλά... Έχουν ήδη φτάσει κάπου 1 εκατομμύριο. Ναι, ναι, εγώ μιλάω για το 16, τώρα καταλάβατε, από τη στιγμή που κλείσαν, ναι, τα σύνορα. Θέλω να πω δηλαδή... Έχετε δίκιο σε αυτό. Έχετε δίκιο. Και εμείς κάνουμε κριτική των... Σωστό, σωστό, έχετε δίκιο. Αλλού θέλω να καταλήξω. Εάν οι Ευρωπαίοι με τη φέρουσα αντίληψη που έχουν αυτή τη στιγμή, μακάρι να αλλάξει, δεν κινηθούν πρακτικά αυτό που περιγράφεται για το Λίβανο ή την Ιορδανία, όπου είναι άνθρωποι στο πουθενά από τη μια και οι μόνιμοι κάτοικοι, να το πω έτσι, των χωρών αυτών επίσης έχουν θέμα από την άλλη, δεν θα το αντιμετωπίσουμε κι εμείς ως Ελλάδα? Όχι σε αυτό το μέγεθος, κύριε Σαχίνη, γιατί αυτοί οι άνθρωποι είναι 5 χρόνια τώρα που έχουν περίπου 5 εκατομμύρια πρόσφυγες στις χώρες τους. Άρα δεν μιλάτε για μακρόχρονη παραμονή στην Ελλάδα εσείς? Δεν κάνετε τέτοια εκτίμηση? Δεν ξέρουμε πόσο καιρό θα χρειαστεί αυτό το πράγμα. Σίγουρα η Ελλάδα χρειάζεται ενίσχυση των πόρων, καλύτερο συντονισμό, αλλά πρέπει να σκεφτούμε και την ταλαιπωρία αυτών των ανθρώπων. Άμα δείτε την κατάσταση συνειδωμένη, φαντάζομαι την έχετε. Ναι, ναι, ναι. Είναι απίστευτη η ταλαιπωρία των ανθρώπων αυτών που βρίσκονται εκεί με την ελπίδα ότι μπορεί να φύγουν. Λοιπόν, το θέμα είναι να μπορούν να κινηθούν, να πάνε εκεί που πρέπει, γιατί υπάρχουν και άνθρωποι που έχουν συγγενείς στην Ευρώπη. Είναι πάρα πολλές γυναίκες με παιδιά που είναι οι σύζυγοί τους στις ευρωπαϊκές χώρες. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι πρέπει να πάνε στο hot spot και να ξεκινήσει μια οικογενειακή επανένωση. Άρα κατά τη γνώμη σας, κυρία Κεχαγιόγλου, πρέπει σε αυτή τη φάση να αποφορτιστεί και η συσσόρευση του κόσμου στην ιδωμένη με κάποιο τρόπο, συντεταγμένα, με σχέδιο, να πάνε, να το πω έτσι, στους σταθμούς συγκέντρωσης, στις περιοχές που υπάρχουν υποδομές και να περιμένουν? Πρέπει να μπούμε σε μια τέτοια διαδικασία? Εκτιμάτε αυτή τη στιγμή σε έχουν κλείσει τα σύνορα? Θεωρώ ότι θα είναι πολύ καλύτερο αυτό και πρώτα για τους ίδιους. Γιατί αυτή τη στιγμή ταλαιπωρούνται οι άνθρωποι αυτοί χωρίς φαγητό, χωρίς νερό, χωρίς τροφή. Βέβαια, οι ελληνικές αρχές έχουν δημιουργήσει κάποια κέντρα. Στα Διαβατά, στο Χέρσο, στη Νέα Καβάλα, στην Καβάλα, στη Λαμία. Υπάρχουν κάποιοι χώροι όπου ο κόσμος μπορεί να πάει. Θα πρέπει να γίνει αυτό, βέβαια, με πρωτοβουλία των ελληνικών αρχών, να καταλάβουν και οι άνθρωποι αυτοί. Και κάτι άλλο που δεν είπαμε πριν, ναι, ναι, είναι ότι όταν μπαίνει ο άλλος σε αυτό το λεγόμενο hot spot, βλέπουν κιόλας ποιος δεν έχει ανάγκη από άσυλο. Δηλαδή δεν είναι μόνο πρόσφυγες, μπορεί να είναι και κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι ήρθαν για οικονομικούς λόγους. Αυτοί θα πρέπει να επιστραφούν. Θα πρέπει να γίνει, ναι, επανεπιστροφή. Ναι, σωστά. Ώστε να γίνει μια πιο ορθολογική διαχείριση του πληθυσμού αυτού. Πείτε μου κάτι, τι εκτίμηση κάνετε με βάση τις μέχρι στιγμής, εντάξει, οι ανθρώπους μιλάμε τώρα, ροές το λέω για να καταλαβαίνομαστε, με βάση τη μέχρι στιγμής κίνηση των προσφύγων, χρειαζόμαστε περισσότερα τέτοια κέντρα υποδοχής πέρα από τα νησιά που είναι η πρώτη σταθμή, εννοώ στην υπηρετική Ελλάδα, χρειάζονται περισσότεροι χώροι πια? Έχουν ήδη δημιουργηθεί πολλοί χώροι και στο Ελληνικό, στον Πειραιά, αλλά σίγουρα χρειάζονται περισσότεροι χώροι.
για παράδειγμα, στους ανθρώπους που είχαμε στην πλατεία Βικτωρίας, άκουσα χθες ότι τους μετέφεραν στο σχιστό. Δεν μπορούν οι άνθρωποι να μένουν στον δρόμο με την ελπίδα ότι θα βρουν ένα διακινητή. Γιατί ουσιαστικά αυτό γίνεται όταν δεν έχουμε νόμιμους τρόπους συντεταγμένους να φεύγουν, όπως είναι το θέμα της με την κατάσταση από την Ελλάδα να πηγαίνουν σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, όπως είναι το ζήτημα της επανεγκατάστασης από τις γειτονικές χώρες της Συρίας για να μπορούν να φεύγουν στην Ευρώπη. Και εδώ να σας πω, αν μου επιτρέπετε, ότι στις 30 Μαρτίου θα γίνει μια μεγάλη σύνοδος στη Γενέβη με πρωτοβουλία του Γενικού Γραμματέα και του είπα του αρμοστή του κυρίου Φίλιππο Γκράντι, για να δώσουν οι χώρες παγκοσμίως πια ποσοστώσεις που θα πάρουν, αριθμού προσφύγων που θα πάρουν. Πιστεύετε ότι και να τις δώσουν θα το κάνουν? Από τις γειτονικές χώρες της Συρίας. Πιστεύω ότι θα το κάνουν. Ήδη ο Καναδάς έχει πάρει 25.000 πρόσφυγες. Θα πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι σε όλες τις δυσκολίες. Θέλω να είμαστε αισιόδοξοι, κυρία Κεχαγιόγλου, αλλά καταλαβαίνετε από την οτροπία συγκεκριμένων χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και άλλων που κρύβονται πίσω από αυτές, για την ώρα δεν δικαιούσε να είσαι αισιόδοξος με αυτά που βλέπεις μπροστά στα μάτια σου και με τον τρόπο. Πείτε μου, σας παρακαλώ, η εικόνα της ΥΠΑ της αρμοστίας είναι ότι ήδη αρχίζουν και δρούν κυκλώματα διακινητών εντός ελλαδικού χώρου με την υπόσχεση ότι αφού κλείσαν να σας παράσουμε εμείς παράνομα? Κίνησε χίλια, αυτό γινόταν εδώ και χρόνια. Ναι, τώρα εννοώ πιο συστηματικά, καταλαβαίνετε τι εννοώ, έτσι. Αφού είναι το σύνορο κλειστό στην Ιδωμένη, έχουμε εμείς τον τρόπο να σας περάσουμε. Δεν τα αποκλείω καθόλου. Δεν τα αποκλείω. Οι διακινητές, κοιτάξτε, έχουν και σαυρίσει. Επειδή δεν υπάρχουν νόμιμοι τρόποι για να φύγει ο κόσμος, έχουν θησαυρίσει οι διακινητές και βεβαίως θα μπορούν να βρουν οτιδήποτε άλλο για να, για να κερδίσουν χρήματα. Αυτοί δεν μοιάζονται για τους ανθρώπους, μοιάζονται μόνο για την τσέπη τους. Θέλω να μου πείτε και κάτι τελευταίο. Έχετε ακούσει τις εκτιμήσεις που ανεβοκατεβαίνουν από υπουργούς, από Ερυθρό Σταυρό? Ερυθρό Σταυρός λέει ότι αυτή τη στιγμή στη χώρα είναι εγκλωβισμένοι 50.000. Οι επίσημες ανακοινώσεις λένε 33.000. Ο κύριος Μουζάδας λέει θα φτάσουμε στους 150.000. Κάποιοι άλλοι είπαν ότι θα φτάσουμε και στο μισό εκατομμύριο. Εάν σας ρωτήσω, καλμάροντας και ο καιρός, για το επόμενο δίμηνο, τι εκτίμηση κάνετε? Έχετε καλό δίκτυο πληροφόρησης και για το πώς οι διακινητές κάνουν τα παιχνίδια στην Τουρκία και πάει λέγοντας. Εσείς έχετε έναν αριθμό, μια προβολή? Δεν έχουμε εμείς κάποια προβολή, απλώς ακούμε τα στοιχεία των ελληνικών αρχών. Ναι. Εάν, και βέβαια ακούσαμε και τον κύριο Αβραμόπουλο προχθές που έλεγε. Σίγουρα θα αυξηθούν, γιατί, ξέρετε όμως, γιατί λένε ότι θα βελτιωθεί ο καιρός. Αλλά είδαμε όμως ότι και το χειμώνα, σωστό, περιμέναμε ότι θα μειωθούν, δεν έχουν μειωθεί. Η τάση είναι αυξητική, διότι βλέπουμε ότι οι δύο πρώτοι μήνες του 2015 είναι πολύ χαμηλότεροι σε αφήξεις των ανθρώπων με τους δύο πρώτους μήνες του 2016. Οι δύο πρώτοι μήνες του 2016 είναι ίση με το πρώτο εξάμηνο του 2015. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, έχει μία αυξητική τάση. Αυτό είναι σίγουρο. Το θέμα είναι εδώ πώς μπορούμε εμείς να οργανωθούμε καλύτερα για να μπορέσουμε να βρούμε λύσεις στους ανθρώπους. Και βλέπω και με συγκινεί πάρα πολύ αυτό, πάρα πολλοίς κόσμος να πηγαίνει να βοηθάει τους πρόσφυγες. Αυτό το έχω δει και να μου επιτρέψεις εδώ, γιατί δεν είπαμε τίποτα για την Κρήτη, δεν έχετε εσείς αφήξεις εδώ? Όχι, δεν έχουμε, αλλά έχουμε όμως προσπάθεια αποστολής εφοδίων σε διάφορες περιοχές της χώρας. Α, μπράβο, δεν το ήξερα. Ναι, ναι, ναι. Απλώς ήθελα να πω όμως ότι όταν είχε η Κρήτη αφήξεις ανθρώπων, ήταν πάρα πολύ καλά οργανωμένο το όλος ο μηχανισμός εκεί. Έστω με τις λίγες αφήξεις που έχει αντιμετωπίσει, ο συντονισμός όλων των εμπλεκόμενων φορέων ήταν πάρα πολύ καλός και αν θυμάμαι καλά πρέπει να ήταν στα Χανιά. Ναι. Θέλω να μου πείτε κάτι. Είναι ερώτημα ακροατή εδώ. Ακούω λέει την κυρία Κεχαγιόγλου και θέλω να τη ρωτήσω ευθέως. Ναι. Εάν παρά τις ελπίδες και την αισιοδοξία,
ή απ' έξω κάνουν μια επίδειξη ισχύως γιατί έχουν εσωτερικά ακροατήρια και πούνε δεν περνάει τίποτα. Υπάρχει σχέδιο για το πώς αντιμετωπίζει την κατάσταση σε αυτή την περίπτωση στην Ελλάδα? Σίγουρα υπάρχουν σχέδια και βλέπουμε ότι έχει κλείσει και ο κανονικός διάδρομος, ο περίφημος. Κοιτάξτε, η απάντηση είναι η μόνη δρόμη νόμιμη και συντονισμένη που υπάρχουν. Δηλαδή, η μετεγκατάσταση από την Ελλάδα. Πρέπει δηλαδή και οι πρόσφυγες ήδη να πιστούν ότι αυτός είναι ο μόνος τρόπος. Και έτσι διατηρούν και την αξιοπρέπειά τους και δεν κοιμούνται στο ύπαιθρο με τα παιδιά τους να παγώνουν και να πεινάνε. Μάλιστα. Κύριε Κεχαγιόγλου, αν θέλετε απαντήστε μου και λίγο σύντομα στο εξής και κλείνουμε με αυτό, θα τα ξαναπούμε βεβαίως και θέλω να σας ευχαριστήσω. Επί της ουσίας η συνθήκη της Γενέβης έχει γίνει από πολλές χώρες κουρελόχαρτο, ενώ την έχουν υπογράψει για τους πρόσφυγες, δεν την εφαρμόζουν. Αυτή είναι η αλήθεια. Θεωρείτε ότι το θέμα εκτιμάτως, είπατε αρμόστια, όχι εσείς προσωπικά, πρέπει να φτάσει μέχρι και το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ ή το βρίσκεται υπερβολικό? Κοιτάξτε, η σύμβαση της Γενέβης 51, όντως, πολλές φορές βλέπουμε ότι όχι μόνο η σύμβαση της Γενέβης, αλλά και το ευρωπαϊκό δίκαιο, το διεθνές δίκαιο γενικότερα, ότι έχει παραβιαστεί σε πάρα πολλές, όλες αυτές οι μεμονωμένες αποφάσεις των χωρών κλπ. Η σύμβαση Γενέβης όμως είναι ακόμα, διατηρεί την ουσία της. Το δικαίωμα στο άσυλο είναι πάρα πολύ ουσιαστικό και σημαντικό. Επομένως δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν υπάρχουν, δηλαδή θέλω να πιστεύω ότι δεν υπάρχει πλέον ζήτημα ότι είναι κουραλόχρητο, το πετάμε. Όχι, είναι πάντα η σύμβαση της Γενέβης για τους πρόσφυγες το πιο σημαντικό κείμενο που έχει γραφτεί για τους πρόσφυγες.